Δημοκρατία τώρα μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό, κύριε Ριγαμίζα, θα δώσει ζητάμε για τον εκλογικό νόμο. Για Τσαπανίδου, είναι άμεσα και έχει άμεση σχέση με το τι συμβαίνει σε όλη την Ευρώπη, γιατί είναι θέμα δημοκρατίας. Αν λοιπόν μείνουμε αυτό ότι πόσο δημοκρατικό έλλειμμα υπάρχει συνολικά στην Ευρώπη, άρα και οι χώρες οι ίδιες πρέπει αυτό το έλλειμμα δημοκρατίας να το διαμορφώσουν με άλλον τρόπο, έχει μεγάλη σημασία ότι ο εκλογικός νόμος πρέπει να γίνει αναλογικότερος, να είναι η απλή αναλογική όσο δυνατόν. Η γνώμη μας είναι ότι πρέπει να είναι απόλυτα με την απλή αναλογική. Νομίζω ότι είναι κεντρικό θέμα για τη συγκεκριμένη εκλογική. Βεβαίως, γιατί είναι ένα θεσμικό, θα σας πω. Δεν θα έπρεπε να είναι προτεραιότητα της χώρας μια μεγάλη συζήτηση για το πώς η χώρα θα εκμεταλλευτεί τις ευκαιρίες που δημιουργούνται μέσα σε αυτή την αναπτύξη την ευρωπαϊκή. Κυρία Τσαπανίδου, δεν αποκλείει, γιατί το βάζεις αντιπαράθεση. Δεν αποκλείει αυτή τη συζήτηση, η οποία γίνεται και συνεχίζει να γίνεται. Γιατί βλέπω να τίνεται χείρα συνεργασία στην αντιπολίτευση για τον εκλογικό νόμο και όχι για την ουσιαστική κουβέντα. Δεν έχουμε αποκλείσει καμία συζήτηση ή κουβέντα η οποία θα οδηγεί σε λύσεις και σε αντιμετώπιση των προβλημάτων. Λέω λοιπόν ότι η συζήτηση για την απλή αναλογική είναι θέμα δημοκρατίας. Μάλιστα. Άρα λοιπόν σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να πάρουν θέση όλοι και μάλιστα σε μια περίοδο η οποία δεν είναι ούτε δημιουργεί εκβιασμούς, ούτε δημιουργεί εθνιδιασμούς. Κύριε Ρίγα, φαντάζομαι θα θέλει να σας κάνει την ίδια ερώτηση ο κύριος Χατζηδάκης, θα σας προλάβω όμως. Η Ισπανία, που δεν μπορεί να σχηματίσει κυβέρνηση εδώ και 6 μήνες και δείχνει ότι πάει στην ίδια κυβερνησία, σας προβληματίζει ή όχι? Κοιτάξτε να δείτε. Η Ισπανία πέρασε μια πρώτη εμπειρία. Νομίζω ότι πια οι κυβερνήσεις συνεργασίας και μάλιστα με προοδευτική κατεύθυνση έχουν πολύ μεγάλη σημασία για την Ευρώπη. Αυτά τα οποία συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη είναι ιδιαίτερα ανησυχητικά. Και θα έλεγα, σας προβληματίζει ως τον εκλογικό νόμο εννοώ. Γιατί μπορεί να το δούμε και εδώ. Όχι, θα βρεθεί. Δεν υπάρχει, μην δημιουργούμε. Ήδη η Ελλάδα έχει αποκτήσει αυτή την εμπειρία και υπάρχει και κυβέρνηση συνεργασίας αυτή τη στιγμή. Και θεωρώ λοιπόν ότι και η Ισπανία θα έχει κυβέρνηση και με αυτόν τον τρόπο θα πορευτεί, κατά τη γνώμη μου, κυβέρνηση με προοδευτική κατεύθυνση. Κοιτάξτε να δείτε τώρα στην Ευρώπη αυτά που συμβαίνουν. Χρειάζεται από μεριάς των κυβερνήσεων, των λαών και των κομμάτων μια άλλη στάση, γιατί δεν μπορεί ο εθνικός απομονωτισμός που φορά αυτή τη στιγμή το μανδύα της ανεξαρτησίας και της εξάπλωσης της μάστιγας στην ουσία του εθνικισμού, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα και αυτό το πληρώνουμε. Υπάρχει έλλειμμα δημοκρατίας σοβαρότατο στην Ευρώπη. 52% υπάρχει, δηλαδή, με συγχωρείτε, των Βρετανών είναι εθνικιστές. Δεν είπα αυτό. Λέω, δεν με αφήσατε να τελειώσω. Αυτά τα οποία λοιπόν υπάρχουν, το έλλειμμα δημοκρατίας, ότι υπήρξαν επιλογές από τις πολιτικές οι οποίες ασκήθηκαν από το μπλοκ, το δεξιό της Ευρώπης, που ήταν όλα τα προηγούμενα χρόνια, πολιτικές οι οποίες ήταν ενάντια στους λαούς, αυτό δημιούργησε όλα αυτά. Μάλιστα. Τα φαινόμενα. Μια Ευρώπη δηλαδή, στην οποία οι λαοί δεν είχαν το δικαίωμα. Κύριε Χατζηδάκη. Κύριε Τσαπανίδου.